Ναι, Monkey King. Α! Αυτό ήταν τέλειο, δεν μπορώ να πιστέψω ότι... Λάθος, δεν είσαι ο Monkey King. Μου το λένε συχνά. Είσαι ο Monkey Kid, σωστά? Πώς το ξέρεις? Το ραβδί σου κάπου σε δίνει, φιλαράκο. Κανένας τυχαίος δεν μπορεί να ελέγξει αυτό το πράγμα. Συγγνώμη, ποιος είσαι? Μακάκ. Βασικά 6 αυτιά μακάκ, ξέρεις, ολόκληρο το όνομά μου. Οπότε θα σε δω τριγύρω, MK. Μπορείς να με μάθεις αυτό το τέλειο πράγμα? Δεν έχεις ήδη έναν δάσκαλο? Νόμιζα ότι ο Monkey King σε εκπαίδευε. Ναι, το κάνει. Αλλά ποτέ δεν μπορείς να έχεις πολλούς δασκάλους. Είμαι σίγουρος ότι ο Monkey King θα συμφωνούσε. Δεν είναι ότι θέλει να σε κρατήσει πίσω. Ναι. Ναι, σίγουρα θα συμφωνούσε. Εντάξει τότε.